Ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε και ευχαριστώ και τον αγαπητό συνάδελφο. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, το σχέδιο νόμου που συζητούμε για την ίδρυση του Ταμείου Χρηματοπιστωτικής Σταθερότητας αποτελεί πραγματικά έναν επιπλέον δίκτυ προστασίας και ασφάλειας για την διατήρηση της σταθερότητας του ελληνικού τραπεζικού συστήματος. Στο μνημόνιο συνεργασίας και συνεννόησης που υπέγραψε η ελληνική κυβέρνηση με την Ευρωπαϊκή Ένωση, την Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα και το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο για την στήριξη της ελληνικής οικονομίας, για τη μη χρεοκοπία της χώρας μας, προβλέπεται και η ίδρυση του Ταμείου Χρηματοπιστωτικής Σταθερότητας. Αναγνωρίζοντας την καθοριστική σημασία της σταθερότητας του τραπεζικού συστήματος στην οικονομική ανάπτυξη της χώρας μας, η ίδρυση αυτού του ταμείου θα ενισχύσει την κεφαλαιακή επάρκεια των πιστωτικών ιδρυμάτων, κρίνεται σήμερα πραγματικά απαραίτητη με τις παρούσες συνθήκες. Η δημιουργία του ταμείου θα αποτελεί εγγύηση σε περίπτωση που κάποια τράπεζα περιέλθει σε κατάσταση μείωσης των κεφαλαίων της και χρειαστεί η ενίσχυση της κεφαλαιακής της επάρκειας. Με την ίδρυση του ταμείου θα δρομολογηθούν στρατηγικές επιλογές για την ανασύνταξη του τραπεζικού συστήματος προκειμένου να εκπληρώσει τον καθοριστικό και στρατηγικό του ρόλο για την χρηματοδότηση και την ανάπτυξη της ελληνικής οικονομίας. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, το σχέδιο νόμου που συζητούμε προβλέπει πως ιδρύεται νομικό πρόσωπο ιδιωτικού δικαίου με την επωνυμία Ταμείο Χρηματοπιστωτικής Σταθερότητας. Το ταμείο αυτό διαθέτει διοικητική και οικονομική αυτοτέλεια. Λειτουργεί αμιγώς κατά τους κανόνες της ιδιωτικής οικονομίας. Ο σκοπός του Ταμείου είναι η διατήρηση της σταθερότητας του ελληνικού τραπεζικού συστήματος μέσω της ενίσχυσης της κεφαλαιακής επάρκειας των πιστωτικών ιδρυμάτων. Το Ταμείο αυτό εδρεύει στην Αθήνα και η διάρκεια του ορίζεται μέχρι τις 30 Ιουνίου του 2017. Το κεφάλαιο του Ταμείου ανέρχεται στο ποσό των 10 δις ευρώ που θα προέρχεται από κεφάλαια που θα αντληθούν στο πλαίσιο του Μηχανισμού Στήριξης της Ελλάδος από την Ευρωπαϊκή Ένωση και το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο. Το κεφάλαιο του Ταμείου κατατίθεται με αποφάσεις του Υπουργού Οικονομικών σε ειδικό έντοκο λογαριασμό του Ταμείου που τηρείται στην Τράπεζα της Ελλάδος. Με τη λήξη της διάρκειας του Ταμείου γίνεται εκαθάριση και αποδίδεται το κεφάλαιο και η περιουσία του περιέρχεται αυτοδικαίως στο ελληνικό δημόσιο. Το ταμείο αυτό διοικείται από επταμελές διοικητικό συμβούλιο, το οποίο είναι το ανώτατο όργανο του και αποφασίζει απολύτως ανεξάρτητα για κάθε θέμα που αφορά τη διοίκηση και λειτουργία, την διαχείριση της περιουσίας και την υλοποίηση των σκοπών του. Με απόφαση του Υπουργού Οικονομικών διορίζονται και τα 7 μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου για πενταετή θητεία. Ρυθμίζονται θέματα που αφορούν το μόνιμο και εποχικό προσωπικό του Ταμείου. Ρυθμίζονται θέματα που αφορούν στην ενίσχυση και την στήριξη των τραπεζών. Η Τράπεζα της Ελλάδος μπορεί να υποδείξει σε πιστωτικό ίδρυμα την υποβολή αιτήματος στο Ταμείο για κεφαλαιακή ενίσχυση σύμφωνα με τις οριζόμενες διατάξεις. Το αίτημα του πιστωτικού ιδρύματος για την κεφαλαιακή του ενίσχυση μπορεί να υποβάλλεται στο Ταμείο το αργότερο σε ένα μήνα από τη λήξη της υπόδειξης και θα πρέπει απαραίτητος να συνδονεύεται με αυτά που ορίζονται στο σχέδιο νόμου που συζητούμε. Η κεφαλαιακή ενίσχυση παρέχεται μέσω της συμμετοχής του Ταμείου στην αύξηση του μετοχικού κεφαλαίου του πιστωτικού ιδρύματος που πραγματοποιείται με την έκδοση προνομιούχων μετοχών. Οι προνομιούχες μετοχές παρέχουν στο Ταμείο το δικαίωμα συμμετοχής στο Διοικητικό Συμβούλιο του Πιστωτικού Ιδρύματος με ένα επιπρόσθετο μέλος. Επίσης, στη συνέχεια ρυθμίζονται θέματα σχετικά με την παροχή στο Ταμείο στοιχείων και πληροφοριών από τα πιστωτικά ιδρύματα και την διεξαγωγή επιτόπιων ελέγχων από την Τράπεζα της Ελλάδος. Ο τακτικός οικονομικός έλεγχος του Ταμείου διενεργείται από νόμιμους ελεκτές ή αναγνωρισμένο ελεκτικό γραφείο. Με απόφαση του Διοικητικού Συμβουλίου ορίζεται πρόσωπο
εγνωσμένου κύρους και ελεγκτικής εμπειρίας ως εσωτερικός ελεγκτής και προϊστάμενος της υπηρεσίας εσωτερικού ελέγχου του Ταμείου με πενταετή θητεία. Οι αρμοδιότητες και τα καθήκοντα του εσωτερικού ελεγκτή ορίζονται στον κανονισμό της υπηρεσίας εσωτερικού ελέγχου που εγκρίνεται με απόφαση του Διοικητικού Συμβουλίου του Ταμείου. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, το Ταμείο Χρηματοπιστωτικής Σταθερότητας θα διασφαλίσει την εύρυθμη λειτουργία του ελληνικού τραπεζικού συστήματος. Γι' αυτό, τόσο η δημιουργία του, όσο και η ψήφισή του από τη Βουλή, με τις παρούσες συνθήκες που επικρατούν, κρίνεται πραγματικά αναγκαία και απαραίτητη. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, η κυβέρνηση βρίσκεται αντιμέτωπη με μια πρωτόγνωρη οικονομική κρίση. Βρίσκεται αντιμέτωπη με ένα όργιο κακών φημών. Βρίσκεται αντιμέτωπη με ένα σύνολο αδίστακτων κερδοσκόπων που στοιχηματίζουν στην χρεοκοπία της χώρας μας. Σε πείσμα όμως όλων αυτών που θέλουν να επενδύσουν στην κατάρρευση της ελληνικής οικονομίας, το Υπουργείο Οικονομικών προχωρά σε μία σειρά από μεγάλες αλλαγές και μεταρρυθμίσεις που τόσο πραγματικά έχει ανάγκη η χώρα μας. Αλλαγές και μεταρρυθμίσεις που θα βοηθήσουν πρώτα και πάνω απ' όλα στην ανάκτηση της αξιοπιστίας της χώρας μας τόσο στην Ευρώπη αλλά και σε ολόκληρο τον κόσμο. Και δεύτερον, θα δημιουργήσουν ένα διαφορετικό δημοσιονομικό περιβάλλον, πιο σύγχρονο, πιο διαφανές, πιο αποτελεσματικό. Η προσπάθεια της δημοσιονομικής εξυγίανσης και προσαρμογής ξεκίνησε. Τα δείγματα για το πρώτο εξάμηνο του 2010 είναι θετικά. Βαδίζουμε σε σωστό δρόμο. Έχουμε μείωση του ελλείμματος κατά 41%. Εκτελούμε απαρέγκλιτα το πρόγραμμα σταθερότητας και ανάπτυξης. Γίνεται μια πρωτόγνωρη μείωση της κρατικής πατάλης στη χώρα μας και όλα δείχνουν πως οι κόποι και οι προσπάθειες τόσο της κυβέρνησης αλλά και του ελληνικού λαού πιάνουν τόπο. Ευχαριστώ. Thank you.